15, τρίτη θέση για τις γυναίκες στο πρωτάθλημα της Α2, σε ισοβαθμία με το δεύτερο, ο οποίος δεύτερος οδηγήθηκε στην Α1, τρίτη θέση των νεανίδων στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα και βέβαια το καταπληκτικό φινάλε με την ομάδα των Κορασίδων, όπου ανέτρεψε όλα τα προγνωστικά και κατέκτησε το Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Αλλαγή προπονητή μετά από περίπου 10 χρόνια με τον Γιάννη Δογγυλίτση. Πλέον είναι ο κύριος Γιώργος Καραβιδόπουλος και νέα πρόσωπα επιπλέον στο ρόστερ της ομάδας. Θεωρώ ότι η περσινή πορεία, όπως και κάθε σεζόν πορείας, είναι σε πολλές περιπτώσεις θέμα συγκυριών. Δεν αφορά αποκλειστικά την απόδοση της δικής μας ομάδας, αφορά και την απόδοση των υπόλοιπων ομάδων. Θεωρώ δηλαδή η περσινή χρονιά δεν μπορεί να την θεωρήσουμε αποτυχημένη. Απλά ήταν θέμα συγκυριών και ίσως και ενός πιο δυνατού πρωταθλήματος. Θεωρώ ότι κάνουμε μια λίγο πιο νεανική ομάδα, θα έλεγα, με νέα πρόσωπα ίσως στη βασική εξάδα, εφτάδα, και μέχρι αυτή τη στιγμή πηγαίνουν τα πράγματα καλά. Το φετινό πρωτάθλημα είναι πιο βατό, χωρίς κάποιες ομάδες να ξεχωρίσουν ιδιαίτερα, και αυτό μας κάνει να εξαρτώμαστε, μάλλον να εξαρτώνται οι νίκες και οι ήττες από τη δική μας απόδοση. Δηλαδή θέλω να πω ότι η νίκη είναι καθαρά στα δικά μας χέρια σε κάποιες περιπτώσεις. Γι' αυτόν τον λόγο δείχνουμε χαρακτήρα και καταφέραμε να πάρουμε αποτελέσματα που χρειαζόμασταν για να είναι τελικά η εικόνα καλύτερη. Έβαλε τα δυνατά της στο τοπικό πρωτάθλημα των Κορασίδων, αλλά ήταν πολύ πιεσμένη από τις υποχρεώσεις της και δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει όσο μπορούσε.
γιατί ήμασταν πιο ξεκούραστες και η απώλεια του πρωτοθλήματος ΕΠΕΣΤ μας είχε πεισμώσει και προετοιμαστήκαμε πολύ καλύτερα, με αποτέλεσμα να μπορέσουμε να περάσουμε στο Πανελλήνιο. Make a big noise playing in the street, gonna be a big man someday, you got mud on your face. Μου είναι εξέχαστο, εδώ και 3 χρόνια πήραμε το Πανελλήνιο. Ήταν μια φανταστική εμπειρία και για μένα και για την ομάδα μου. Παίξαμε πάρα πολύ καλά. Ήταν μια αξέχαστη εμπειρία, μπορώ να πω. Παρόλο που βγήκαμε τρίτες στο τοπικό Θεσσαλονίκης, πήγαμε εκεί στην Καρδίτσα και κάναμε ό,τι μπορούσαμε πραγματικά, γιατί το πιστεύαμε όλες, το θέλαμε όλες. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you.
Γέφυρας. Κάναμε 2 πάρα πολύ καλές εμφανίσεις και καταφέραμε να πιάσουμε το στόχο μας, ο οποίος ήταν και το κύπελο. Το πανεπιστημιακό ήταν μια ξεχωριστή εμπειρία για μας. Μας έδεσε περισσότερο σαν ομάδα. Πιστεύω μπορούσαμε να παίξουμε αρκετά καλύτερα. Ήταν μια πολύ καλή οργάνωση. Αν και πολλές παίκτριες ήταν τρίτη ηλικίου και ήταν δύσκολο να βρεθούμε στο γήπεδο όλες μαζί. Which never succeeds. The big city nights. You keep me burning. The big city nights. When the sunlight is rising up in my eyes, and the long night has left me back at somebody's side, and it's alright for a long sweet minute, like ours before, but it's more like looking out for something, can't find anymore. A big city, a big city. Είχαμε ένα καλό ξεκίνημα στη Θεσσαλονίκη και συνεχίσαμε έτσι στη Καστοριά. Βέβαια, στον τελικό, στο Final Four, το μάτς κρίθηκε με την Ηλιούπολη, κρίθηκε στις λεπτομέρειες. Ήταν ένας δύσκολος τελικός στο Τύρναβο, καθώς πήγαμε μια ομάδα που είχε τις περισσότερες κοπέλες τρίτη ηλικίου. Δεν μπορέσαμε να προετοιμαστούμε πολύ καλά. Δώσαμε ό,τι μπορούσαμε και τελικά καταφέραμε να πάρουμε τρίτη θέση. Πολύ σημαντικό βέβαια για μας. The ice away from my heart. Maybe tonight.
σημαντικό για την ομάδα που έφτασε για τέταρτη φορά στο τελικό. Αλλά στο τελικό δεν καταφέρουμε να δείξουμε αυτό που αξίζαμε και πήραμε τη δεύτερη θέση. Σίγουρα θέλουμε να έχουμε μια καλή χρονιά. Βήμα-βήμα προχωράμε για να εκπληρώνουμε τους στόχους μας. Θέλει πολλή προσπάθεια, πολλή υπομονή για να κρατηθείς και πάλι ψηλά στην κορυφή.
I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one. And I walk up my shadows, only one who walks